Ιστορικές διαδρομές. Μία εκπομπή για το χθες, το σήμερα και το αύριο. Με τον Μιχάλη Μιχαήλ και τους φιλοξενουμένους του. Κάθε Τρίτη από τις 6 μέχρι τις 7 το απόγευμα από τον Άστρα 92.8. Καλησπέρα φίλοι και φίλες. Καλώς ορίσατε στη νέα εκπομπή του Άστρα Ιστορικές Διαδρομές. Εγκαινιάζουμε από σήμερα τη νέα εκπομπή, η οποία θα μεταδίδεται κάθε Τρίτη αυτή την ώρα, δηλαδή από τις 6 μέχρι τις 7 το απόγευμα. Η εκπομπή αυτή θα καταπιάνεται με θέματα ιστορίας και θα επεκτείνεται όπου αυτό είναι δυνατόν στο σήμερα και στο αύριο, όπως λέει και ο τίτλος της εκπομπής. Η ιστορία δεν είναι απλώς η εξιστόρηση γεγονότων, αλλά είναι η ερμηνεία των γεγονότων. Και η ερμηνεία όχι απλώς για χάρη της ερμηνείας, αλλά για την εξαγωγή συμπερασμάτων. Τα συμπεράσματα αυτά είναι, ή τουλάχιστον πρέπει να είναι, διδακτικά. Δηλαδή να μας βοηθούν να αποφύγουμε λάθη του παρελθόντος και να χειριστούμε δεδομένα του σήμερα, αξιοποιώντας την ιστορική εμπειρία. Όπως είπε και ο Μπέρναρντ Σο, αν η ιστορία επαναλαμβάνεται και το απροσδόκητο πάντα συμβαίνει, πόσο ανεπίδεκτος μαθήσεως από την εμπειρία είναι ο άνθρωπος? Αλλά πολύ εύστοχη είναι και η διαπίστωση του Βασίλη Κλιουτσεύσκη. Η ιστορία, είπε, δεν παραδίδει μαθήματα, αλλά μόνο τιμωρεί για την άγνοια των μαθημάτων. Και με αυτά να πούμε λίγα λόγια για το τι θα περιλαμβάνει η νέα μας εκπομπή. Όπως λέει και ο τίτλος της, πρόκειται για μια εκπομπή με ιστορικές αναφορές. Φιλοδοξία μας είναι να ασχοληθούμε με πτυχές της κυπριακής ιστορίας και όχι μόνο. Θα περιλαμβάνει και αναφορές που αφορούν τη διεθνή ιστορία. Συνήθως θα έχουμε εδώ στο ραδιοθάλαμο φιλοξενούμενους, οι οποίοι θα απαντούν στις ερωτήσεις μας και θα σχολιάζουν συγκεκριμένα γεγονότα. Η καινοτομία της εκπομπής είναι ότι θα προσπαθούμε να δίνουμε έμφαση κυρίως σε άγνωστες ή λιγότερο γνωστές πτυχές της ιστορίας. Θα εξετάζουμε επίσης πτυχές οι οποίες δεν προβάλλονται και που σε πολλές περιπτώσεις μπορεί να αλλάζουν ακόμα και τα συμπεράσματά μας, αλλά και να δίνουν την πλήρη εικόνα ώστε να κατανοούμε καλύτερα γιατί υπήρξε ένα συγκεκριμένο αποτέλεσμα. Δεν θα διστάσουμε να μπούμε σε βαθιά νερά και να πούμε τα πράγματα με το όνομά τους. Με όλα βεβαίως τα απαιτούμενα αποδεικτικά στοιχεία. Για μας εδώ δεν υπάρχουν ούτε ιστορικά ταμπού, ούτε αγίες τράπεζες. Και βεβαίως μερίδιο στην εκπομπή θα έχετε και εσείς οι ακροατές με τη δική σας παρέμβαση. Με ερωτήσεις ή έκφραση απόψεων στον τηλεφωνικό αριθμό 77 77 10 10 ή με τα μηνύματά σας στον αριθμό 2250. Σήμερα, σε αυτή την πρώτη μας εκπομπή, δεν θα έχουμε φιλοξενούμενο. Θεωρούμε χρέος της εκπομπής, να αποτίσουμε ένα φόρο τιμής σε ένα άνθρωπο, ένα δάσκαλο, ένα υπηρέτη της ιστορίας που μας έφυγε πρόσφατα, τον Κώστα Γρεκό. Τον Κώστα Γρεκό που αγωνίστηκε με όπλο την έρευνα για να δώσει στο λαό μας την πραγματική ιστορία αυτού του τόπου. Όχι τη φτιασιδωμένη και τη φαντασιακή, αλλά την πραγματική. Που στάθηκε κόντρα στην εθνικιστική θεώρηση της ιστορίας και πολεμήθηκε από διάφορους για τις απόψεις του. Είχα την τιμή, τη χαρά και την εμπειρία να φιλοξενήσω εδώ στον Άστρα πολλές φορές τον Κώστα Γρεκό. Ήταν μάλιστα ο πρώτος φιλοξενούμενος μιας παρόμοιας εκπομπής που ο ομιλών ξεκίνησε πριν από 15 χρόνια. Τιμή σένεκε λοιπόν στον Κώστα Γρεκό. Η εκπομπή σήμερα θα είναι αφιερωμένη σε αυτόν, ο οποίος ασχολήθηκε σχεδόν αποκλειστικά με την κυπριακή ιστορία, την παλαιότερη και την νεότερη. Θα κάνουμε μια αναφορά σε ένα πολύ σπουδαίο και σημαντικό κείμενο του που δημοσιεύτηκε στο περιοδικό Νέα Εποχή το 1999 με τίτλο «Τουρκοκύπροι, Λινοπάμπατζοι και Εθνικισμός». Πριν περάσουμε στην ανάγνωση αποσπασμάτων από το κείμενο, ας ακούσουμε ένα σύντομο ηχητικό από παλαιότερη συνέντευξή του στον Άστρα που σχετίζεται λίγο πολύ με το θέμα. Οι πρώτοι Τούρκοι έπικοι που ήρθαν με την κατάκτηση της Κύπρου έμειναν στην Κύπρο, εγεννήσαν, δημιουργήσαν οικογένειες και με την πάροδο του χρόνου δεχτήκαν επιδράσεις από τους Έλληνες, όπως και οι Έλληνες δεχτήκαν από εκείνους, υπήρχε το αντίστοιχο, ας πούμε, και δημιουργήσαν κυπριακή συνείδηση. Νιώθαν Κύπροι. Η διαφορά τους με τους Έλληνες ήταν η πίστη τους, Ορθοδοξία, Μωαμεθανισμός και τίποτε άλλο. Η διαφορά τους ήταν αυτή. Δημιουργήθηκε μια πίστη στην κυπριακή τους ταυτότητα και επομένως ήθελαν να κρατηθούν στον τόπο. Και για να κρατηθούν στον τόπο έπρεπε να έρθουν σε επαφή με τους Ελληνοκυπρίους. Αυτό καλλιέργησε μια μακραίωνη παράδοση φιλίας μεταξύ. Χαρακτηριστικό είναι ότι έκαναν ολόκληρες επαναστάσεις από κοινού Έλληνες και Τούρκοι για να παραχωρηθούν κοινωνικά ή να ανακουφιστεί ο πληθυσμός Έλληνες και Τούρκοι από τις φορολογίες κτλ. Έκαναν κοινές επαναστάσεις. Έχουμε τον Χαλίλ, έχουμε τον Γιαούριμαμ, είναι
συγκλονιστικές επαναστάσεις που τάραξαν την Κύπρο ολόκληρη. Επομένως, εάν δούμε σήμερα την ιστορική μας παράδοση, θα δούμε ότι έτσι ρίχνω ορισμένες κουβέντες. Τα ήθη μας και τα έθιμα μας. Τα ίδια βασικά. Είναι τα ίδια. Η γλώσσα μας. Πολλές λέξεις στα τουρκικά, πολλές ελληνικές στα. Το ίδιο. Τα πλουμιά μας. Μα χίλια δυο πράγματα που αν τα πιάσουμε να δούμε, θα δούμε ότι υπήρχε μια ταυτότητα εδώ. Η Κυπριακή. Στο γάμο. Δεν έγινε του γάμου στα μεικτά χωριά ή και ακόμα και πέρα από τα μεικτά χωριά. Που θα μένει πήγαινε ο Τούρκος στην εκκλησία να ανάψει έναν κερί. Που σήμαινε ότι ανάβοντας αυτόν τον κερί, σήμαινε ότι προκαλεί όλους τους Ελλήνες, τους Ελληνοκύπριους, στο γάμο των παιδιών του. Ή στις εφημερίδες θα δούμε προσκλήσεις, θα δούμε. Είναι. Ύστερα, αν έρθουμε στο συνδικαλιστικό κίνημα, θα δούμε πόσο στενές ήταν αυτές οι φιλικές σχέσεις. Γενικά πιστεύω ότι μέχρι πριν 20-30 χρόνια δεν υπήρχε διαφορά πέραν από την πίστη, δηλαδή την εκκλησία και τον τζαμί και την ελληνική ή την τουρκική δεν υπήρχε διαφορά στην Κύπρο. Αυτά τα καλλιεργήσαν αργότερα αυτοί που είχαν συμφέροντα, οι Αγγλοαμερικάνοι, η εθνικιστική τάξη των Τουρκοκυπρίων, η εθνικιστική τάξη δική μας, για να επιβάλλουν ξένα σχέδια και τη διχοτόμηση της Κύπρου που μας οδήγησαν στον πραξικόπημα και την Κύπρο. Περνούμε τώρα σε αποσπάσματα από το κείμενο του Κώστα Γρεκού, Τουρκοκύπροι, Λινοπάμπατζοι και Εθνικισμός. Ο Κώστας Γρεκός αναφέρει στην εισαγωγή του ότι αυτό το θέμα είναι πολύ σημαντικό, διότι οι πλήστοι ιστορικοί και συγγραφείς διαστρεβλώνουν τα ιστορικά γεγονότα προκειμένου να εξυπηρετήσουν τη δική μας εθνική θεώρηση της ιστορίας. Αναφέρει ότι η Κύπρος στην περίοδο της κατοχής από τους Βενετσιάνους γνώρισε την μεγαλύτερη εξαθλίωση, με αποτέλεσμα οι Κύπροι να επιθυμούν την αλλαγή αφέντη με την ελπίδα ότι θα γνωρίσουν καλύτερη τύχη. Για τον λόγο αυτό πήγαν αντιπροσωπείες στην Κωνσταντινούπολη να ζητήσουν από την πύλη να καταλάβει το νησί. Παραπέμπει δε προς τεκμηρίωση των όσων γράφει στο βιβλίο του Αρχιμανδρίτη Κυπριανού «Ιστορία χρονολογική της νήσου Κύπρου» που εκδόθηκε στη Βενετία το 1788 και ανατυπώθηκε στη Λευκοσία το 1902, αποσπάσματα του οποίου θα αναφερθούν στη συνέχεια, αλλά και στον καθολικό κόντολα που επιβεβαιώνει ότι η μάζα των Ορθόδοξων Κυπρίων σε αντίθεση με τους Καθολικούς ευνοούσε την κατάληψή της από τους Τούρκους. Αυτά και πολλά άλλα μαρτυρούν, αναφέρει, ότι ο Κυπριακός λαός είδε τουλάχιστον στην αρχή με καλό μάτι την αλλαγή αφέντη. Αμέσως μετά αναφέρεται στην ιστορία της Εκκλησίας της Κύπρου που εκδόθηκε από το Χάκετ το 1923, όπου στη σελίδα 227 αναγράφεται ότι οι Έλληνες Κύπροι υποδέχτηκαν παντού τις Οθωμανικές δυνάμεις που κατέλαβαν την Κύπρο αφού τους απάλλαξαν διαπαντός από την τυραννία των Λατίνων. Στο σημείο αυτό ο Κώστας Γρεκός σημειώνει ότι η ιστορία του Χάκετ μέχρι πριν από λίγα χρόνια ήταν η επίσημη ιστορία της Κυπριακής Εκκλησίας. Ο Γρεκός προσθέτει ότι οι Οθωμανοί δεν παρέβηκαν τον κανόνα τους να φέρονται καλά σε όσους λαούς δεν τους φέρουν αντίσταση. Μαρτυρίες αναφέρει γι' αυτό υπάρχουν πολλές. Επικαλείται το αναγνωρισμένο βιβλίο «Η Εκκλησία της Κύπρου επί τουρκοκρατίας» του Λοΐζου Φιλίππου, όπου στη σελίδα 183 γράφει ότι η διοίκηση των Οθωμανών κατά τα πρώτα έτη της τουρκικής διοικήσεως υπήρξε επίοικης και στις σελίδες 13 μέχρι 15 ότι η Ορθόδοξη Εκκλησία ευρισκόμενη εις χώρας υποταγμένας εις τους Τούρκους ετύχαναν πολιτήμου προστασίας. Σημαντικότατη η μαρτυρία που συνηγορεί με όσα αναφέρθηκαν μέχρι τώρα, σημειώνει ο Κώστας Γρεκός, καταθέτει και ο Αρχιμανδρίτης Κυπριανός στο βιβλίο του που αναφέρθηκε ήδη στις σελίδες 454 μέχρι 458. Αναφέρει συγκεκριμένα ότι ο Βεζίρης βεβαίωσε ότι οι Ορθόδοξοι Χριστιανοί μπορούν να ζουν στη θρησκεία τους με την υπόσχεση ότι δεν θα περιλάβουν σε αυτήν οποιονδήποτε Λατίνο στο θρήσκευμα. Για να το λέει αυτό, σημειώνει ο Κώστας Γρεκός, σημαίνει ότι πολλοί Λατίνοι έγιναν Ορθόδοξοι για να σωθούν, άρα έγινε και η αντίστροφη κίνηση πέρα από τον εξισλαμισμό. Ο Κυπριανός προσθέτει ότι οι Ρωμνοί, όπου κατά κάποιον τρόπο επιθυμούσαν να υποτάσσονται στο Οθωμανικό κράτος παρά στους Λατίνους, εχαίροντο γιατί ελευθερώθηκαν από τους Λατίνους γιατί γλίτωσαν την γλώσσα και τα έθιμά τους. Στο σημείο αυτό ο Κώστας Γρεκός κάνει μια πολύ εύστοχη παρατήρηση ότι στην πραγματικότητα, αν συνεχιζόταν η Λατινοκρατία στην Κύπρο, δεν θα υπήρχε σήμερα Ορθόδοξος Ελληνισμός στην Κύπρο, αλλά ένα μη ελληνικό και ένα λατινικό κρατήδιο. Ο Αρχιμανδρίτης Κυπριανός προσθέτει ότι ύστερα από την κατάληψη της Κύπρου από τους Οθωμανούς, οι Κύπροι γενικά άρχισαν να ασχολούνται με την γεωργία και το εμπόριο με τους ξένους, αλλά και με άλλες τέχνες. Αναφέρει επίσης τη σημαντική πληροφορία ότι στα πρώτα χρόνια η Οθωμανική διοίκηση δεν επιβάρυνε τον λαό με δυσβάσταχτα χρέη, διότι ήξερε τη φτώχεια του τόπου εξαιτίας των πολέμων.
Σε άλλο σημείο, ο Αρχιμανδρίτης Κυπριανός αναφέρει ότι μέσα σε 15 με 20 χρόνια οι χριστιανοί ελευθέρωσαν σχεδόν όλα τα μοναστήρια από τους Λατίνους και ότι μετά το 1600 οι ραγιάδες αύξησαν τα ωφέλη τους. Και από εδώ ξεκινάει η πραγματική ιστορία αναφορικά με την ουσία του θέματος. Από τα προαναφερόμενα αποσπάσματα, ο Κώστας Γρεκός συμπεραίνει και πολύ σωστά ότι εκείνοι που καταπιέστηκαν από τους Οθωμανούς δεν ήταν οι Ορθόδοξοι αλλά οι Λατίνοι ή οι Μαρονίτες. Πολλοί νεότεροι μελετητές, για να στηρίξουν τις θέσεις τους για τις διώξεις του Ορθόδοξου στοιχείου της Κύπρου, συνεχίζει ο Γρεκός, αντί να μελετήσουν τις υφιστάμενες πηγές, αναφέρονται στις διώξεις των Ελλήνων του Πόντου. Αυτό όμως δεν σημαίνει ότι κατά ανάγκη η συμπεριφορά των Οθωμανών κατακτητών θα ήταν η ίδια και στην Κύπρο. Οι εξελίξεις στην Κύπρο όμως, λόγω των δεδομένων της εποχής, στάθηκαν διαφορετικές από εκείνες άλλων περιοχών. Εδώ θα πρέπει να πούμε ότι ο Αρχιμανδρίτης Κυπριανός στην αναφορά του για τα αίτια της μείωσης του πληθυσμού της Κύπρου μιλά στην ιστορία του στις σελίδες 470 και 471 για θεομηνίες, σεισμούς, ανομβρία, πείνα, θανατικά και αρρώστιες, αλλά δεν μιλά για εξισλαμισμό. Και ο Κυπριανός, σαν εκπρόσωπος της Εκκλησίας, αν είχε στοιχεία για κάτι τέτοιο, θα τα ανέφερε. Ο Κώστας Γρεκός, επικαλούμενος στις πηγές, υποστηρίζει ότι οι Οθωμανοί δεν δίωξαν Ορθόδοξους τα πρώτα χρόνια της κατάκτησης της Κύπρου και κατ' επέκταση δεν έκαναν σφαγές σε βάρος τους, όπως ισχυρίζονται πολλοί, κυρίως νεότεροι μελετητές, που δεν στηρίζονται σε ιστορικά δεδομένα αλλά ξεκινούν από εθνικιστικά ελαττήρια. Γεννιέται βέβαια το ερώτημα γιατί οι κατακτητές με την τόση βαρβαρότητά τους συμπεριφέρθηκαν καλά στους Ορθόδοξους της Κύπρου.